Τα στοιχεία που μας έδωσε ο σταθμός, γιατί είχε μια διακοπή τις προηγούμενες ώρες, γενικά blackout στην Ικαρία, ήταν εντυπωσιακά. Μιλάει για 300 χιλιοστά νερό σε λιγότερο από 12 ώρες. Δηλαδή, στην ουσία είναι το 1 τρίτο της ετήσιας βροχόπτωσης μέσα σε διάστημα λιγότερο από 12 ώρες. Είναι νομίζω εντυπωσιακό. Δηλαδή, και τεράστια ποσότητα, αλλά και μεγάλες ταχύτητες πτώσεις του νερού, που θα πρέπει να μας, αυτό θα πρέπει να μας απασχολήσει σαν στατιστικό στοιχείο. Ήδη το αστροσκοπείο αυτή τη στιγμή το κάνει η πανελλαδική είδηση. Το θεωρεί ότι κανένα σταθμός δεν έχει καταγράψει τέτοια ποσότητα νερού. Να το επαναλάβουμε, είναι 300 χιλιοστά νερού σε λιγότερο από 12 ώρες. Έτσι. Βέβαια, όταν στο Φάρο, στο αεροδρόμιο, για να πούμε, που επίσης έπεσαν τεράστιες ποσότητες νερού, είναι 168 χιλιοστά. Στο ίδιο νησί μιλάμε πάντα. Πάντα, βέβαια. Στο ίδιο νησί είναι πάρα πολύ μεγάλη. Γι' αυτό και έχουμε πάρα πολλές ζημιές αυτή τη στιγμή. Το οποίο μου είπατε ότι αντιστοιχεί στο 1/2 της ετήσιας ποσότητας. Το 1 τρίτο περίπου είναι της ετήσιας ποσότητας. Νερό που πέφτει στο νησί. Ναι. Και να πούμε ότι βέβαια, και να μην το ξεχνάμε, ότι εν μέρη η μεγάλη ταχύτητα η οποία κατέβηκε το νησί, γιατί το νερό αυτό ξεκίνησε από τις κορυφογραμμές της Ικαρίας και από τις απορροές του από τα δύο λικανοπαίδια, επιταχύνθηκε λόγω της διάβρωσης, να το πούμε έτσι. Δεν μπορεί το νερό πλέον να σταματήσει. Αποκτάει μεγάλες ταχύτητες από πολύ μεγάλο υψόμετρο και στην πορεία του πλέον γίνεται πάρα πολύ επικίνδυνο. Έτσι, για να δούμε, γιατί το ένα είναι οι κλιματικές αλλαγές, το άλλο είναι οι ατρομπογενείς, να το πούμε, παρεμβάσεις. Έτσι.